Γεια σας, είμαι ο Νίκος Νιούμαν από την εταιρεία συσκευασίες Νιούμαν. Σήμερα σας έχουμε μία έκπληξη. Λόγω ότι είναι γιορτές, θα σας δείξουμε πώς θα φτιάξετε με ένα πολύ εύκολο τρόπο, πώς να δέσετε ένα πολύ ωραίο διπλό φιόγκο όπως είναι αυτό εδώ. Ξεκινάμε παίρνοντας κάποια κορδέλα, το συγκεκριμένο είναι περίπου στους 2-2,5 πόντους φάρδος. Κόβουμε ένα μέτρο που σας το έχω κόψει ήδη. Λοιπόν, και ξεκινάμε πώς θα φτιάξουμε το φιόγκο. Βάζουμε εδώ στο μικρό δάχτυλό μας περίπου στους 15-20 πόντους όσα θέλουμε να είναι η ουρά του φιόγκου και το περνάμε μέσα, ενδιάμεσα στα δάχτυλά μας, το πλέκουμε μέσα έξω. Δηλαδή, εδώ πάμε πάνω, εδώ κάτω και εδώ πάνω. Το φέρνουμε στο αντίχειρα εδώ πέρα, που μπορούμε εδώ, πρέπει να το κρατήσουμε αυτό σταθερό όμως το χέρι. Εκεί που θα αποφασίσουμε θα το έχουμε σταθερό τα αντίχειρα. Για το πόσο μεγάλο ή μικρό θα γίνει το φιόγκο. Το κρατάμε εδώ. Περνάμε από κάτω, πάνω από το πρώτο δάκτυλο, από κάτω από το δάκτυλο, από πάνω από το αντίχειρα πάλι. Από κάτω, πάλι πάνω από το δάκτυλό μας, από κάτω και το τσιπάμε με αυτά τα δύο δάκτυλα εδώ. Το κρατάμε εδώ. Τώρα παίρνουμε το πρώτο κομμάτι που είχαμε βάλει εδώ και το γυρίζουμε πάνω έτσι. Το περνάμε εδώ μέσα και το τραβάμε. Εδώ. Αφήνουμε αυτό και ο φιόγκος είναι έτοιμος. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να το βγάλουμε από τα δάχτυλά μας. Εδώ. Εδώ. Το φτιάχνουμε και λιγάκι. Παίρνουμε και ένα ψαλίδι εδώ και το κάνουμε μια κοψιά. Και εδώ είναι ο φιόγκος μας έτοιμο να το δέσουμε, να το κολλήσουμε στο δώρο μας, στη κουρτίνα μας που θα το βάλουμε. Σας ευχαριστώ πολύ που με είδατε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και έχουμε πάρα πολλά βίντεο αυτό το είδος, οι οποίοι θα σας δείξουμε στο κοντινό μέλλον. Καλές γιορτές σας εύχομαι και καλές χειροτεχνίες.